Γεια σας, είμαι η Ρίτα Μίριαμ και θέλω να σας μιλήσω για ένα λεπτό για το σκοπό αυτής της ομάδας. Ο σκοπός αυτής της ομάδας πολίτες δεν είναι πολιτικός, δεν είναι κομματικός, δεν έχει καμία σχέση, δεν πρόκειται ποτέ να σας πω τι ψηφίζω, εκτός αν με ρωτήσετε. Δηλαδή δεν πρόκειται να προμοτάρω κάτι τέτοιο, ούτε είναι δική μου ομάδα. Απλά την έκανα εγώ με μία σκέψη, με μία μάλλον συνειδητοποίηση, η οποία ήταν η εξής. Συνειδητοποίησα ότι όσες υπογραφές και αν μαζέψουμε κάτω από ένα χαρτί με ένα αίτημα, ένα petition, είναι ένα χαρτί, ένα email, ένα petition με 1.000-2.000 υπογραφές. Όμως, αν κάνουμε 1.000 τηλεφωνήματα στον αρμόδιο φορέα, όπως στο Δήμο, στην προκειμένη περίπτωση, τώρα που έχουμε φωτιές και ο Δήμος δεν έχει μαζέψει τα ξερά, ο δικός μου Δήμος, και πολλοί άλλοι Δήμοι δεν έχουν μαζέψει τα ξερά κλαδιά, τα οποία καθαρίσαμε τα οικόπεδά μας και μετά δεν μας μάζεψαν τα κλαδιά. Και τα άφησαν συσσωρευμένα στους δρόμους και δεν είχαν ραντεβού καν, δεν μπορούσαν να τα μαζέψουν εδώ και 2 μήνες. Λοιπόν, αυτό συνέβη σε πολλούς Δήμους. Είδα στην τηλεόραση να διαμαρτύρονται στο Διόνυσο, να διαμαρτύρονται παντού. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που έχω να προτείνω είναι το εξής. Ο κάθε ένας από εμάς, ο μόνος τρόπος να αλλάξουν τα πράγματα είναι να γίνουμε συνειδητοί και ενεργοί πολίτες. Να αναλάβουμε την ατομική μας ευθύνη. Δηλαδή, υπάρχουν σκουπίδια, υπάρχουν ξερόκλαδα, δεν υπάρχει φωτισμός, μία κολόνα μοιάζει να καταραίει της ΔΕΗ. Πρέπει εμείς να τηλεφωνήσουμε στο Δήμο εκείνη τη στιγμή και να απαιτήσουμε πολύ ευγενικά, γιατί αλλιώς δεν μας δίνουν και καμία σημασία. Πολύ ευγενικά να απαιτήσουμε από τον υπάλληλο, που και αυτός δεν φταίει σε τίποτα, να δράσει ο Δήμος. Η κυβέρνηση δυστυχώς μας παροτρύνει να τα κάνουμε όλα μόνοι μας, να οργανωθούμε και να τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Όμως, εγώ νομίζω ότι είναι πολύ πιο δίκαιο να τα κάνουν αυτοί οι οποίοι πληρώνονται για αυτή την εργασία. Γι' αυτό προτείνω το εξής, σκέφτηκα το εξής. Αν ο κάθε ένας από εμάς, έστω και με ένα τηλεφώνημα την εβδομάδα, δηλαδή για το ίδιο θέμα, 3 τηλεφωνήματα την εβδομάδα ασκούν κάποια πίεση. Φανταστείτε τώρα ο κάθε άνθρωπος να αφυπνιστεί και να μπορεί να τηλεφωνεί στο Δήμο του και να απαιτεί ευγενικά να ολοκληρωθούν οι εργασίες οι οποίες έχουν ξεκινήσει. Τώρα, αργότερα, αν δημιουργηθεί μια ομάδα, αυτή ήταν η ελπίδα, ότι πρώτον απλά να διασπείρουμε το μήνυμα ότι δεν πρόκειται να έρθει ένας εξωγήινος να μας σώσει, ούτε μια ματηρή επανάσταση θα μας έσωζε, ούτε τίποτα τέτοιο. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι, αντί να παλεύουμε ενάντια στο σύστημα, είναι να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το σύστημα μέσα από την ατομική μας συμμετοχή. Αν αργότερα μαζευτούμε κάποια άτομα και έχουμε κάποιους πάρα πολύ ωραίους στόχους, παραδείγματος χάρη υπάρχει αυτό, το ότι δεν μαζεύουν τα ξερά, και όλοι συμφωνήσουμε ότι την ίδια ημέρα θα τηλεφωνήσουμε, στις ώρες που είναι ανοιχτός βέβαια, στο Δήμο να πάρει τα ξερά. Την ίδια μέρα, σε όλους τους Δήμους, δηλαδή θα βάλουμε, ξέρω εγώ, τους Δήμους που δεν βάζουν. Εν προκειμένου, είχαμε 10 Δήμους περίπου, δεν ξέρω πόσοι Δήμοι ήταν εμπλεκόμενοι στη φωτιά, γνωρίζω ότι ήταν πολύ μεγάλη η απόσταση. Ο Δήμος Μαραθώνος, παραδείγματος χάρη, έχει 3.500 άτομα. Είναι ένας πολύ μεγάλος Δήμος. Υπάρχουν άλλοι Δήμοι. Αν, παραδείγματος χάρη, τηλεφωνούσαμε όλοι στον ίδιο Δήμο ε, την ίδια μέρα, και σε μία μέρα μπορούσαμε να κάνουμε 5 τηλεφωνήματα στοχευμένα και να ζητήσουμε το ίδιο πράγμα. Μαζέψτε τα ξερά τώρα. Φανταστείτε να είναι 500 άτομα. Δεν σας λέω πάρα πολλά μεγάλα νούμερα. 500 άτομα, τα οποία να τηλεφωνούν την ίδια μέρα, στον ίδιο αριθμό, ή να στέλνουν ένα mail στο γραφείο του Δημάρχου, λέγοντας: θέλουμε τώρα να βρείτε λύση, μαζέψτε, κάντε κάτι. Πάρτε χρηματοδότηση από την κυβέρνηση, πάρτε φορτηγά, μαζέψτε τα ξερά. Ε, Ένα είναι αυτό, αυτή είναι η ελπίδα. Μετά από αυτό μπορούσε να επεκταθεί και σε άλλα πράγματα, τα οποία είναι αυτονόητα και τα οποία όλοι μας επιθυμούμε. Δεν υπάρχει τρόπος να αλλάξει η χώρα μας άλλος, εκτός αν ένας-ένας γίνουμε χρήσιμα κοινωνικά όντα.
Το έλεγε και ο Καζαντζάκης ότι αν δεν ο άνθρωπος αποκτήσει επίγνωση πολιτική, δεν είναι πολιτικών, δεν έχει οριμάσει. Αλλά το λένε και όλοι οι μεγάλοι δάσκαλοι. Ο Πυθαγόρας έλεγε να σκέπτεσαι για τον εαυτό σου. Ο Βούδας έλεγε μην πιστεύεις σε τίποτα αν δεν έχεις την απόδειξη. Ο Χριστός έλεγε πίστευε και μη ερεύνα. Ο δάσκαλός μου λέει μην με πιστεύετε, θέλω να διαπιστώσετε μόνοι σας. Ε, και ο δάσκαλος μου ονομάζεται Τσόα Κοξούι. Και ο Θουκυδίδης έλεγε ότι ο άνθρωπος ο οποίος δεν ασχολείται με τα κοινά είναι αχρήος, δηλαδή άχρηστος. Πρέπει να πάψουμε να φωτογραφίζουμε, να βιντεοσκοπούμε, να παραπονιόμαστε, να διαμαρτυρόμαστε. Πρέπει να αρχίσουμε να δρούμε. Να δρούμε με ευγένεια, με πολιτισμό, με αυτοεκτίμηση. Είναι θέμα αυτοεκτίμησης το να πιστεύουμε, να γνωρίζουμε ότι δικαιούμαστε ορισμένα πράγματα βασικά. Βασικά πράγματα. Νερό, ηλεκτρικό, στην παιδεία, υγεία κλπ. Και αυτά να τα διεκδικούμε με έναν τρόπο ατομικό, συλλογικά. Έχει μεγάλη διαφορά. Άλλο είναι 10.000 υπογραφές κάτω από μία, πάλι σας ξαναλέω, ένα petition, και άλλο είναι 10.000 τηλεφωνήματα. Θορυβεί το άλλο, σου λέει τι έγινε, ξύπνησαν τα πρόβατα. Κάποτε τα πρόβατα ξυπνούν με όλα αυτά που έχουν περάσει. Έτσι εξελίσσεται ο άνθρωπος μέσα από τις δοκιμασίες, από τις δυσκολίες. Εύχομαι πραγματικά να ξεκινήσετε να κάνετε έστω ένα τηλεφώνημα την εβδομάδα στο Δήμο, ζητώντας κάτι το οποίο είναι απαραίτητο. Αν δεν έχετε που να τηλεφωνήσετε, πάρτε το Δήμο Μαραθώνος και ζητήστε του να μαζέψουν τα ξερά. Πάτε το Δήμο Διονύσου, δεν ξέρω αν είναι Δήμος Διονύσου, αν είναι Δήμος Κηφισιάς, και ζητήστε να μαζέψουν τα ξερά. Πάτε όπου θέλετε. Κάντε κάτι σε κάτι που βλέπετε που σας ενοχλεί. Πάτε ένα τηλέφωνο ή στείλτε ένα email στο γραφείο του Δημάρχου. Σας εύχομαι μια καλή μέρα και εύχομαι να διασπείρετε αυτή την ιδέα ότι ο καθένας από εμάς πρέπει να κάνει κάτι. Δεν γίνεται να καθόμαστε έτσι και απλά να διαδηλώνουμε. Μας βλέπουν και σαν ψεκασμένους. Πρέπει να κάνουμε κάτι πιο ουσιαστικό, πιο πρακτικό, νόμιμο, ευγενικό και με αυτοεκτίμηση. Πρέπει να πάψουμε να είμαστε υπόδουλοι και να ερευνούμε και να μιλάμε ελεύθερα. Αυτό είναι πολύ μεγάλο όπλο ενάντια σε οποιαδήποτε υποδούλωση. Καλημέρα σας.